Κάνε τα δικά σου ήχο εικόνα. Καλησπέρα, είμαι ο Γιάννης. Σήμερα θα κάνουμε review από ένα ναργιλέ της εταιρείας Voodoo Smoke. Θα δούμε τα υπέρ και τα κατά του και θα τον καπνίσουμε παρέα. Τον έχω εδώ δίπλα μου. Να σας δείξω και πώς έρχεται. Εδώ είναι ο πάνω κορμός του ναργιλέ, με την καρδιά και το πάνω stem και την υποδοχή για το πύλινό μας και μας δίνουν δώρο και φλατζούλα για το πύλινο, το πιατάκι. Εδώ είναι η υποδοχή για το λάστιχο, ο αντάπτορας, το downstem με το diffuser, το λάστιχο soft touch, και το ματσούκι. Και μας δίνουν δώρο και φλάτζες, όχι φλάτζες, συγγνώμη, O-rings, που είναι για την υποδοχή για το λάστιχο. Στην Ευρώπη έρχεται με γυάλα και είναι full set, έχει τα πάντα, από λάστιχο και ματσούκι. Και σήμερα θα το κάνουμε σε μια γυάλα Clear Cosmos. Θέλω να δούμε και το κάπνισμά της. Καπνίζεται και σε craft και σε drops, ό,τι γυάλα θέλουμε. Ωραία, αφού γεμίσαμε τη γυάλα μας, πάμε να το συνδέσουμε. Τώρα στην αρχή θέλω να βγάλω όλο το κομμάτι, να το δείτε και σε αναλυτικά πώς είναι. Όλα τα μέρη του ναργιλέ τα βλέπουμε εδώ πέρα. Η καρδιά του ναργιλέ είναι από πολυκετάλι, σκληρό πλαστικό. Βιδώνουμε το upstem στην αρχή. Και να τονίσω, παιδιά, ότι μέσα στην καρδιά του ναργιλέ έχει ενσωματωμένο ανοξίδιο τατσάλι, ώστε όλα τα μηχανικά μέρη να βιδώνονται σε μέταλλο. Αφού βάλαμε το upstem, βάζουμε το κάλυμα που αποτελείται από αλουμίνιο. Μετά βάζουμε το ένα εξάρτημα της εξαέρωσης. Μετά βιδώνουμε το άλλο προσεκτικά. Μετά το πιατάκι. Πολύ ωραίο το πιατάκι, ανθεκτικό και βαρύ. Μετά υποδοχή για το πύλινο. Το downstem με το diffuser. Έτσι μοιάζει ο ναργιλές μας, έτοιμος. Το βάζουμε, το τοποθετούμε στη γυάλα μας. Φλατζωτός ναργιλές ρώσικος. Τώρα, εδώ είναι το λάστιχό μας, soft touch. Όπως είπα και πριν, ο ναργιλές έρχεται full set με όλα. Και στην Ελλάδα το βρίσκουμε και με γυάλα. Τώρα, η υποδοχή εδώ για το λάστιχο είναι με O-rings. Για κάποιους είναι θετικό, για κάποιους είναι αρνητικό. Για μένα πιστεύω καλύτερα, παιδιά, είναι ο μαγνήτης. Είναι κάτι πιο εύκολο, πιο απλό. Το βάζεις κατευθείαν πάει, κατευθείαν μπαίνει. Απλά επειδή οι μαγνήτες οξυδώνονται σε κάποιες περιπτώσεις, το καλό της περίπτωσης αυτή είναι ότι δεν έχουμε την οξύδωση. Και μπαίνει σχετικά εύκολα. Και δεν βγαίνει, όπως βλέπετε, δεν βγαίνει. Συνδέουμε και το ματσούκι. Και έτσι μοιάζει ο ναργιλές μας. Τώρα, να στρώσουμε και το πύλινό μας. Θα κάνουμε σήμερα σε ένα πύλινο της εταιρείας Όμπλακο, το Mono M. Μόνο είναι σειρά αυτή που είναι κεραμικό εδώ πάτος. M είναι medium. Χωράει περίπου αυτό γύρω στα 16 με 17. Ανάλογα τον καπνό πάντα, σε on the rim μπορεί να χωρέσει και 18. Σήμερα θα κάνουμε ξανθό καπνό. Θα κάνουμε mix από μάγκο με καρπούζι. Και αυτό το πολύ ειδικά υπερθερμαίνεται πάρα πολύ. Κάνει overheat για πλάκα. Θέλει ιδιαίτερη προσοχή. Δηλαδή με τίποτα δεν πρέπει να ζεσταίνουμε το heat management ή καλούτι ό,τι χρησιμοποιούμε. Γιατί άμα το ξεχάσουμε έστω και λίγο, θα μας καεί πανεύκολα και δεν ξέρω αν μπορούμε και να το συνεφέρουμε μετά. Στρώσαμε το πυλινάκι μας on the rim. Όπως μπορείτε να διακρίνετε την κάμερα, μοιάζει κάπως έτσι. Και πάμε τώρα να το βάλουμε πάνω στο ναργιλέ μας. Το βάζουμε πάνω. Τώρα βάζουμε το heat management πάνω στο μπολ μας. Έχουμε το καλού, το Lotus, το απλό, όχι το 1+. Το τοποθετούμε πάνω. Και οι μπίλιες, όπως διακρίνουμε, κουμπάνε τον καπνό. Θα κάνουν λίγο να έρθουν, παρακαλώ. Τον ανάβουμε πάλι κλασικά με 3 καρβουνάκια.
Τα φυσά μου, παιδιά, όπως είχα δείξει και στο προηγούμενο βίντεο, ώστε να φύγει μία στρώση της τάχτης. Είναι κάρβουνα καρύδας, 26 χιλιοστών. Βάζουμε και το τρίτο. Αυτάκι, όπως είχαμε δείξει. Έτσι, βάζουμε και το καπάκι μας. Και τώρα περιμένουμε, παιδιά, γύρω στα 6 λεπτά να πάρει θερμοκρασία και να καπνίσουμε. Όσο περιμένουμε, παιδιά, να γίνουν οι αργυλές μας, να σας πω κάποια πράγματα για αυτόν. Το diffuser, όπως βλέπετε, είναι ρυθμιζόμενο. Μπορούμε να το ρυθμίσουμε πιο ελαφρύ, πιο βαρύ κάπνισμα. Τώρα το έχουμε στο ανοιχτό, δηλαδή στο πιο ελαφρύ. Τα υλικά του είναι πολύ καλά. Είναι όλος full ανοξίδωτος, εκτός, όπως είπα στην αρχή από την καρδιά του ναργιλέ, η οποία είναι από πολυεκετάλη, σκληρό πλαστικό δηλαδή. Είναι ρόσχης παραγωγής. Το συγκεκριμένο βγαίνει σε πολλά χρώματα, βγαίνει σε άσπρο μαύρο, σε αυτό εδώ πέρα το ασημί, σε μόβ, από ό,τι ξέρω βγαίνει σε πάρα πολλά. Και σε αυτό το συγκεκριμένο χρώμα και σε άλλα τα πολύχρωμα, εκτός από το άσπρο και το μαύρο, το κάλυμα του Absent δηλαδή, το design, να σου το πω απλά, είναι από αλουμίνιο. Στο μαύρο και στον άσπρο ναργιλέ είναι από πολυκετάλι. Το πιατάκι στους άσπρους είναι ασημένιο και σε όλα τα άλλα χρώματα είναι μαύρο. Το ματσούκι γι' αυτό από ανοξίδωτο ατσάλι. Αυτό είναι κάλυμα για να το πιάνουμε. Έχει πολύ ωραία λαβή για μένα, για τα γούστα μου. Αυτός ο ναργιλές, εκτός από τα υλικά του, ξεχωρίζει επίσης για την εξαέρωσή του. Οι πιο πολλοί ναργιλέδες έχουν εξαέρωση από την καρδιά προς τα πάνω, που είναι με μία με δύο μπύλιες, ανάλογα. Αυτό ο συγκεκριμένος εξαερώνει εδώ κάτω από το πιατάκι προς τα κάτω και χαρίζει ένα φανταστικό εφέ και θα το δείτε στην πορεία, που θα ανάψει κιόλας και θα δείτε πώς εξαερώνει ακριβώς. Τώρα, για να δούμε αν είναι έτοιμος ο ναργιλές μας, θα βάλουμε εδώ τα δάχτυλά μας και έχει αρκετή θερμοκρασία. Πιστεύω είναι έτοιμος και αρκετά. Θα ξεφυσήξουμε κιόλας, να δούμε αν καπνίζουν τα κάρβουνα. Έχω εδώ και το επιστόμιό μου. Όπως βλέπουμε, τα κάρβουνα καπνίζουν πολύ. Πάμε τώρα να δοκιμάσουμε. Έτοιμος, παιδιά, ο ναργιλές. Να αφαιρέσω το τρίτο καρβουνάκι. Επειδή το στρώσαμε και αρκετά ψηλά, παιδιά, σε on the rim που είπα και προηγουμένως, δεν θέλει πάρα πολύ ώρα να σταθεί το συγκεκριμένο πύλινο. Μπορεί, πιστεύω, 5 λεπτά να κάναμε. Δεν νομίζω να κάνουμε παραπάνω από 5 λεπτάκια. Αφαιρούμε το τρίτο καρβουνάκι. Τις τρύπες, παιδιά, επειδή είμαστε σε εσωτερικό χώρο, τις αφήνουμε ανοιχτές όπως διακρίνονται από την κάμερα. Αφού βγάλαμε το τρίτο καρβουνάκι, τώρα είμαστε έτοιμοι να κάνουμε κανονικά. Να τονίσω ότι στη συγκεκριμένη ρύθμιση που το έχουμε, όπως βλέπουμε εδώ, το diffuser είναι ανοιχτό όλες οι τρύπες. Αυτό σημαίνει ότι κάνουμε ελαφρύ κάπνισμα, δηλαδή, για να σου το εξηγήσω πιο απλά, δεν μας δυσκολεύει καθόλου στην τζούρα, είναι πολύ αεράτο το κάπνισμα, πολύ ελαφρύ. Να σας δείξω τώρα και την εξαέρωση. Και για να φανεί... επίσης, κάτι που δεν ανέφερα. Εκτός από την εξαέρωση, το εφέ, το ωραίο που προσφέρει, βλέπουμε κατευθείαν ότι εξαέρωσε κατευθείαν, με μισό φύσιγμα, ούτε κανένα. Να σας δείξω τώρα, θα πάρω μια τζούρα καλή και θα βγάλω τον καπνό, ώστε να τη δείτε την εξαέρωση πιο έντονα, το εφέ της. Είναι κάτι, εντάξει, πάρα πολύ ωραίο. Εκτός από πολύ ωραίους ναργιλές, που θα τον πρότεινα και για σπίτι, επειδή είναι και ρώσικου τύπου, δηλαδή είναι φλατζωτή η γυάλα, όπως σας είπα και νωρίτερα, και βλέπουμε τη γυάλα, χρησιμοποιείται από πολλές εταιρείες catering σε διάφορα μαγαζιά για τον εξής λόγο. Και ότι είναι ωραίος εμφανισιακά και πολύ αποτελεσματικό στη δουλειά του, και ότι είναι ρώσικου τύπου. Είναι ρώσικη εταιρεία η Voodoo Smoke και βρίσκουμε κατευθείαν ανταλλακτικά. Τώρα για το θόρυβο δεν μιλήσαμε.
Είναι μέτριο θορύβου θα έλεγα. Και εντάξει, σίγουρα παίζει ρόλο και η γυάλα. Σε craft δεν ακούγεται τόσο. Τώρα στην Cosmos ακούγεται αρκετά με σχέση στην craft, αλλά σε γενικές γραμμές είναι μέτριο θορύβου. Ξέρος κατευθείαν, βλέπετε εδώ, μισό φύσιγμα. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Θέλω να μας γράψετε κάτω στα σχόλια τις εντυπώσεις σας, να μας πείτε ιδέες για επόμενα βίντεο. Γενικά, άμα σας αρέσει αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε ή όχι. Μπορείτε να βρείτε στην περιγραφή του βίντεο τα social media μας, Facebook, Instagram, TikTok. Σε ευχαριστούμε πολύ, παιδιά, που μας παρακολουθήσατε. Αυτά είχα να πω. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.